Πώς είδατε την πλευρά σήμερα το παιχνίδι στην Άξο? Εντάξει, θα μπορούσε να ήταν καλύτερο. Έτσι. Βέβαια, μετά τις καιρικές συνθήκες που επικρατούν σήμερα στο νησί, ήταν πάρα πολύ δύσκολο για μας και για την ομάδα της Άξο να παιχτεί ποδόσφαιρο. Εντάξει, εγώ ήμουν ευχαριστημένος από το πρώτο ημίχρονο στην αμυντική λειτουργία της ομάδας. Εντάξει, προσπαθήσαμε κάποια πράγματα στο ημίχρονο με τα παιδιά. Δεν λέω προσπάθησαν, αλλά ίσως στο τέλος θα μπορούσαμε να είχαμε χάσει και το παιχνίδι. Η ομάδα της Άξο είχαν κάποιες κλασικές ευκαιρίες, αλλά και απ' την άλλη εμείς κάναμε 2-3 ευκαιρίες που μπορούσαμε να πετύχουμε τον γκολ, να βάλουμε και εμείς στη νίκη. Εντάξει, δεν ήμουν πλήρως ευχαριστημένος κάποια πράγματα με κάποιους παίκτες στο τελευταίο 20 λεπτό του παιχνιδιού. Εντάξει, αυτό είναι το ποδόσφαιρο. Τώρα το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να ξεχάσουμε αυτό το παιχνίδι και να δούμε τα δύο επόμενα που έχουμε στην έδρα μας που πάθει θυσία να τα κερδίσουμε. Εκτός από το δυνατό αέρα που ήταν βέβαια αναστατικός παράγοντας, τι άλλο σας προβληματίζει την ομάδα σήμερα? Σας είπα, όπως είναι στα τελευταία 20 λεπτά με κάποιους ποδοσφαιριστές, θα μπορούσαμε να ήταν καλύτεροι. Τώρα από εκεί πέρα θα δουλέψουμε σε αυτό το τομέα και να μπορέσουμε να γίνουμε καλύτεροι, να βελτιώσουμε όσο δυνατόν γίνεται καλύτερα πράγματα μέσα στο γήπεδο. Σας πληδίασε σε εισαγωγικό Πανεξιακός? Σίγουρα ξέραμε ότι έχει μια πάρα πολύ καλή ομάδα και ξέραμε πόσο δυνατός είναι ειδικά μέσα στην έδρα. Θα είναι δύσκολα. Όπως ξέρουμε τώρα, ακόμα δεν ξέρουμε και την προκήρυξη του πρωταθλήματος πώς θα γίνει. Πρώτα το ξέρουμε τώρα αυτή την εβδομάδα, την άλλη τώρα δεν μπορώ να ξέρω, για εδώ και πέρα μπορούμε να βγάλουμε τα συμπεράσματα. Υπάρχει κάποιο σχόλιο πάνω σε αυτό? Να πορεύεται μία ομάδα στην 7η αγωνιστική χωρίς να ξέρει πού πατάει και πού βρίσκεται? Δεν μπορώ να πω τίποτα. Γιατί, όπως ξέρετε, λένε έτσι, γιατί την άλλη λένε τι θα γίνει, αν δεν μπει κάποια υπογραφή και ψηφιστεί, δεν μπορούμε να είμαστε σίγουροι για τίποτα. Ο Νικός έχει την ιστορία και την ομάδα να πετύχει στους στόχους του. Ο Παναξιακός που μας ενδιαφέρει, είμαστε εδώ τοπικά, πώς τον είδατε με την εμπειρία σας? Σίγουρα πάρα πολύ καλή ομάδα. Έχει πάρα πολύ και καλούς έμπειρους ποδοσφαιριστές. Πολύ καλούς και έμπειρους ποδοσφαιριστές. Νομίζω ότι αν περάσει αυτό το σύστημα των 7 ομάδων, νομίζω ότι δεν θα έχει προβλήματα και νομίζω ότι του χρόνου θα είναι. Θα πέστε μαζί. Να πάνε όλα καλά. Το ότι ο Όμιλος είναι τόσο ανοιχτός, πόσο προβληματίζει? Εντάξει, καλό είναι αυτό. Καλό είναι αυτό για μένα, γιατί έχει ομάδες που πάρα πολύ καλές και δυνατές. Και αυτό το βλέπουμε κάθε Κυριακή στο γήπεδο. Και νομίζω ότι είναι τυχαίο που 7-8 ομάδες είναι πολύ κοντά μεταξύ τους. Θα θέλετε να είναι έτσι μέχρι το τέλος του Απριλίου? Αυτό δεν το ξέρω, θα δούμε. Τώρα, αν θα ήθελες μακάρι να γίνει μακάρι, καλύτερο θα είναι, θα έχει συναγωνισμό πολύ μέχρι την ευθεία ποιος θα ανέβει και ποιος θα πέσει. Αυτό είναι καλό και για το ελληνικό ποδόσφαιρο και για τον Όμιλο. Σχόλια διαιτησία κάνουμε? Δεν μ' αρέσει να σχολιάζω διαιτησία. Δεν μπορώ να πω τίποτα. Δεν είναι δικιά μου δουλειά τώρα αυτή να σχολιάζω. Σήμερα ήταν ένας αγώνας περιφερειακού ΔΕΛΤΑ Εθνικής. Από τους 22 ποδοσφαιριστές με την εμπειρία σας υπάρχουν παίχτες που μπορούσαν να παίζουν? Σίγουρα υπάρχουν. Α και Β Εθνική. Σίγουρα και εμείς έχουμε κάποια παιδιά που μπορούν να παίξουν. Τώρα και ο Παναξιακός που έχει μια πάρα πολύ καλή ομάδα. Εντάξει, εγώ αυτό που προτείνω στα παιδιά, ειδικότερα στις μικρές ηλικίες, να έχουν υπομονή και να δουλεύουν. Και νομίζω ότι όποιος θέλει και με τη δουλειά, νομίζω ότι μπορεί να καταφέρει πολλά. Πιστεύετε ότι υπάρχει σωστή αξιολόγηση δηλαδή για αυτά τα παιδιά? Σίγουρα, για να είναι εδώ σε αυτήν την ομάδα, ιδιαίτερα γιατί υπάρχει και ένας προπονητής που ξέρει πάρα πολύ καλά το ελληνικό ποδόσφαιρο, τον Βλαστό, και νομίζω ότι είναι και του χώρου του ποδοσφαίρου και νομίζω ότι δουλεύει πάρα πολύ καλά και έχει κάνει πολύ καλή δουλειά και φαίνεται.